Πρόεδρε, άμα δεν είσαι στη φωτογραφία, πρόεδρε, τι γίνεται? Καλημέρα, καλημέρα. Όλα καλά, είμαστε έτοιμοι. Στραϊτόρι. Μαζεύει όλους. Τα γαϊδούκια που είναι 16 χρονών, δεν χρειάζονται. Όχι 16, 50. Άσο βάλε πόσο φαίνονται. Είναι και να δει ακόμα έχουμε διασύνταξη. Είσαι αυτός. Είμαι ο Κωστόπουλος της Αλφα Παντού. Θα γράφταγα πολλά, θα γράφταγα παντού. Καλά είναι. Εδώ είναι. Έχετε εξηγήσει ότι να βάλει το 14-15 και δεν θα εξηγήσει τίποτα. Γιάρης που είναι ο λόγος. Μέσα το πέδιλα μόνο. Τα πέδιλα δεν φοράνε, τις βαλίτσες. Βαλίτσες, ναι. Άμα είσαι πολύ Γιάρης, τέλος πάντων. Ένα κόψα. Μικρό τέλος πάντων. Πού είναι λοιπόν αυτό? Το Ρήνο, Πανδημικά και μόλις περνάς σύνορα Διαλάτια είναι Είχαμε για παρατηρή αυτή να χαιρετήσω Πρέπει μια μισή στα ηλίσια που πάω σπίτιο. Κόφορε, αυτό να πάμε στο κίνητο στο νέο βίντεο. Τα παιδιά αλλάζουν συνέχεια ομάδα. Θα την κάνω παιδιά Από τέτοια ηλικία για κορυφωστική. να το περάσει και να τα ράψουμε από πίσω. Να τα βάλουμε και να βάλουμε και τον άλλον. Μια δήλωση τελευταία στιγμή. Πώς αισθάνεστε? Είσαστε εσύ. Δεν είσαι εδώ. Προβλέψει για τον πρόβλημα. Έχω DSLR μαζί. Ο Χριστός και η Παναγία. Δεν κατέβασε κάτω τώρα στη δεξιά. Ερικ, αυτά που έχεις τραβήξει ποτέ δεν με στείλες τίποτα. Ποια, μην μιλάς για την γράφη. Φωτογραφίες που έχεις τραβήξει από αγώνες. Έχω πάρει όλο τον κόσμο της από την κόρη σου. Ξέχασα αυτό. Αυτό που έχεις τραβήξει εμένα εκεί πάνω. Έφυγε. Το τέτοιο. Όχι βίντεο, φωτογραφία. Το τσάκ που με διάσες. Έχουν μείνει για... Ναι, αλλά όμως να πω κάτι άλλο τα πράγματα. Καλό είναι να δώσουν τα πράγματα αρκετά πριν πάνε για αυτό. Η δικιά μου δεν πήρε το ρολόι μας. Από χθες το απόγευμα.
Για πείτε τι σκέφτεστε που φεύγουν τα παιδιά μόνο τους έτσι και δεν λύσετε μόνο. Με το τετριμένο χαράκι ευτυχία για 5 μέρες, Έχεις κάνει λίγη διαδρομή. Εγώ γιατί πετάω. Εσύ τι μας έκανες? Εσύ τι κάνεις, Βίντεο. Το έχω κάνει zoom κάτω. Τις μάδες τις πάμε μαζί. Λανθό, μην τη δώσεις τη μαύρη. Μην τη δώσεις τη μαύρη, θα τη δώσουμε. Η μαύρη είναι για επάνω. Η ρακέτα που είναι. Μέσα στη μαύρη, για αυτό είναι. Επάνω. Κυνηγάει τη Και βαλίτσα. τον είδα που είπε η κοπέλα βάζει σε αυτό. Δεν θα το ξάπω. Έχει κάνει τόσο σοου. Το άνοιξα την Αμερικανή. Το άνοιξα, περνάει συνέχεια. Βάζω και Αμερικανή, όλο το δεύτερο μου. Που ήταν ζουμαρισμένο για κάτω. Πάω κι εγώ. Πάντως πια αγχωμένος ο μπαμπάς ο Τζενεράλης συνέχεια. Your attention, Mrs. Demosthenes Kyriaki is kindly requested to proceed to the Central Information Counter on the departures letter. Mrs. Demosthenes Kyriaki is Άντε, Βίντεο ή βίντεο. που θα περνάμε την πύλη. Ναι. Είναι ομάδα. Ομάδα. Τα παιδιά. Μόλις περάσει θα το κόψει.